Ελπίζω να Και είστε καλά. να ξέρετε παιδιά επίσης, το κανάλι που θα το έχω link κάτω στην περιγραφή, γιατί Και παιδιά εγώ επίσης, κάποιοι το μπορεί δικό να του. μην Ναι, και επειδή κάποιοι μπορεί να μην τον ξέρετε, θα το έχω link κάτω στην περιγραφή για να πάτε να του κάνετε subscribe και like, επειδή θέλουμε να τον υποστηρίξουμε. Θέλουμε να φτάσει και εκείνος πολλούς subscriber όπως θέλω να φτάσω και εγώ. Και αυτά παιδιά, για να μην τα πολυλογούμε, πάμε στο βίντεο guys. Και Control F9 είχαμε εγώ και ο προπά μου και είμαστε έτοιμοι για να παίξουμε το Backroom Story που είναι πάρα πολύ ωραίο game. Και επειδή εμένα δεν ξέρω, μου αρέσουν τα backrooms, μη σας φανεί περίεργο, ενώ σαν game που έχει φτιαχτεί, είπα να παίξω εδώ πέρα με τον κολλητό μου τον προπά μου. Πάμε, έλα προπά μου. Έλα εδώ μαζί μου, ακολούθα. Πάμε. Θα πούμε μόνο εμείς οι δύο. Λοιπόν εδώ. Πού? Όπα. Περίμενε, leave. Λοιπόν εδώ, έλα. Θα περιμένουμε και οι δύο κάτι δευτερόλεπτα. Sorry παιδιά για τον ήχο που ακούγεται, είναι ένα πρόβλημα. Συγγνώμη. Δεν Ωραία, πειράζει, guys. αυτά συμβαίνουν σε όλα τα βίντεο, παιδιά. Ναι, εντάξει, τώρα είναι λίγο από τα ακουστικά επειδή κάτι παθαίνει με το Bluetooth και κάνει έναν ήχο περίεργο, αλλά δεν πειράζει. Τέλος πάντων, τώρα εμείς εδώ μπαίνουμε. Backroom Story, παιδιά. Έχω παίξει λίγο, αλλά δεν το είχα τερματίσει να σου πω την αλήθεια. Είχα παίξει μόνο λίγο την εισαγωγή. Πάντως, παρόλα αυτά θα σας εξηγήσουμε πώς πάει το game και πώς είναι. Να φανταστείτε, εγώ δεν το έχω παίξει ποτέ, οπότε πρώτη φορά που το παίζω. Ναι, είναι όμως ωραίο, είναι τρομακτικό, αλλά τρομακτικό είναι... Εντάξει, δεν φοβάσαι κιόλας, αλλά όχι ότι δεν είναι. Κοιτάξτε να δείτε, τρομακτικό σε κάποια πιστεύω πράγματα. σε ένα βίντεο είναι ωραίο το jumpscare. Κοίτα εδώ προπά μου. Κάνε skip, δεν είναι κάτι αυτό. Άμα κάνουν και υπόλοιποι, καλά θα είναι. Δεν κάνανε, δεν πειράζει, ας περνάει έτσι ο χρόνος. Θα δείξει πράσινο τώρα. Όχι, εντάξει. Νόμιζα ότι θα δείχνει πράσινο, ξέρω εγώ. Δεν πειράζει, έτσι πάει αυτό το game. Καμιά φορά Και... αλλιώς θα περιμένεις και καμιά φορά αλλιώς λέτε, παιδιά, έρχονται. άμα πάτε στο description μου, στο κανάλι, έχω ένα πραγματάκι και μπορείτε να πατήσετε πάνω. Σε αυτό μπορείτε να μας βοηθήσετε με ένα donate άμα θέλετε, ή να μπείτε ας πούμε στο Instagram μου ή γενικά. Να ξέρεις πρόπα μου, δεν ξέρω, δεν το είπαμε στα παιδιά, ετοιμάζω ένα Discord server για το Minecraft που Ναι. θα φτιάξω ένα server που είναι στο Minecraft Launcher. Θα έχω και links στο Discord για να το κατεβάσετε το Minecraft Launcher. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο εννοώ να μπείτε, συγγνώμη που μπερδεύτηκα. Είναι πανεύκολο, θα σας εξηγήσω και κάποια βήματα, απλά όμως δεν έχει φτιαχτεί ακόμα server. Όπου να είναι τον φτιάχνουμε. Πιστεύω σε 2-3 μερούλες θα είναι έτοιμο το σερβερ. Εν τω μεταξύ οι άλλοι φοβήθηκαν και έφυγαν, μόνο ένας έμεινε. Όντως. Οκ, ή μπορεί και να φύγε, δεν ξέρω, δεν είναι άλλος. Τέλος Καλά. πάντων. Μου αρέσει. Ντου. Μη φοβάσαι, ακολούθαμε, δεν γίνεται τίποτα. Εντάξει, ξέρω μέχρι κάποια σημεία, κάποια δεν το τερμάτισα να σου πω. Το game απλά είχα παίξει λίγο και επειδή μου άρεσε, είπα να παίξουμε και σε βίντεο. Λοιπόν, τέλος πάντων, έλα εδώ, που είσαι προπάνω. Μην ανησυχείς. Λοιπόν, τώρα εδώ, στην ουσία τι θα κάνουμε. Θα πρέπει να βρούμε ένα code. Εδώ σου δίνει για παράδειγμα το V. Ακολούθαμε, ξέρω γιατί. Και είπα Έλα εδώ. τώρα το παίζω, οπότε κάτι ξέρεις. Λοιπόν, εδώ ας πούμε για παράδειγμα σου λέει θέλεις να βάλεις ένα code σε αυτό το crossfix. Ας πω εγώ θα βρω εγώ τους κωδικούς γιατί εσύ μπορεί να μπερδευτείς λίγο, αλλά θα σου εξηγήσω και για να καταλάβεις πώς το λύνουμε.
Βλέπεις εδώ. Το πρώτο, για παράδειγμα, εντωμεταξύ είναι το V. Πάνω. Ναι. Τι θα κάνεις εσύ, θα βάλεις, ξέρω εγώ, εδώ. Το V. Εδώ. Ναι, το είχα βάλει. Εδώ. Αυτό. Ωραία, Ξέρω εγώ, πήγαινε μετά τα έχεις λέγετα εδώ. μου και θα τα βάζω. Λοιπόν, στην δεξιά μεριά, Ναι, όχι πια δεξιά, συγγνώμη, στην αριστερή, ναι. είναι το... περίμενε να δω μία πάλι. Το V είναι και εκεί. Πάλι V. Ναι, για περίμενε να δω. Ναι, πάλι V. Πάω και από εκεί να σου πω αν είναι και βρω κάποιο crossfix, επειδή πρέπει να τα βρω. Ναι, είναι και αυτό. Λοιπόν, τώρα περίμενε με, μη βιάζεσαι. Μετά στην αριστερή μεριά, όχι, sorry πάλι, δεξιά μεριά είναι το όμικρον. Το O δηλαδή. Όπως είναι δηλαδή, και είναι. Και το επόμενο περίμενε με... Και περίμενε με για το επόμενο crossfix να το δω ποιο είναι, γιατί δεν ξέρω. Μπρο, πού είναι το άλλο crossfix εντωμεταξύ, guys, το έχασα. Στο περιμένετε. Θα προσπαθήσω να το βρω. Τώρα, κατά πόσο θα Και το βρω... εντωμεταξύ το ωραίο είναι ότι τραβάμε και 2 βίντεο, οπότε θα μπορείτε να Ναι, το και δείτε το από ανεβάσουμε διαφορετικά για- από... Δηλαδή, ας πούμε, μπορείτε να δείτε από του... ενός του καναλιού. Από εμένα, Ναι, και από εμένα, ας πούμε. Και θα είναι πιο ωραίο. ναι. Ό,τι κάνω, φανταστείτε παιδιά, και με τον Ηλία. Λοιπόν, και το κάτω είναι το Ιώτα. Είναι Οκ. Ιώτα. Αλλά κανονικά προφέρεται πώς, Y, όχι. Άι. I, ναι. Ωραίο. Μ' αρέσει αυτό. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα, λοιπόν, δεν θα κάνεις τίποτα. Θα σου πω γιατί δεν θα μπερδευτείς σίγουρα. Θα είναι ένα δύσκολο σημείο που θα πρέπει να πάω σε ένα σκοτεινό σημείο και να κρύβομαι σε κάτι τείχους με πότε θα περνάει αυτός ο χαρακτήρας, το monster. Ναι. Και δεν πρέπει να σε πιάσει καθόλου. Επειδή το ξέρω όμως απ' έξω το συγκεκριμένο σημείο, καλύτερο να μείνεις πίσω αν έχεις αυτή την επιλογή. Λοιπόν, άστο. Ακολούθα και Light δες is on απλά από... sale. Άρα όπου έχει φως είμαστε κομπλέ. Μην πας ακόμα, περίμενε να περάσει αυτός. Ναι, το ξέρω, κατάλαβα πώς παίζεται. Είναι σαν ουσιαστικά τα παιχνιδάκια που βλέπουμε. Ναι, αλλά μην πας. Μην πας όμως εσύ, γιατί μπορεί να γίνει καμιά χαζομάρα και να χάσεις και σε θέλουμε ζωντανό μέχρι να τελειώσει το βίντεο. Λοιπόν, κάτσε, επειδή εγώ το ξέρω, πρέπει να βρω Μετά θα ένα... ξανάρθουμε Λοιπόν, από εδώ ή είναι αυτό όχι? το... Όχι, τέλος, μετά με αυτά τα σημεία τελειώνουμε. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, μπρο. Λοιπόν, άκου, για να καταλάβεις, αυτή τη στιγμή πρέπει να παίξω αυτό το mini game μέχρι να βρω το lever στο light. Οπότε θα δεις, μισό να περάσει αυτός εδώ πέρα. Πώς καταλάβεις? Έχει ένα γκάρι. Πού το βλέπεις ότι περνάει? Που το βλέπεις, είναι με ένα κόκκινο red light και κάνει και κάτι ήχους, οπότε μην πας έξω μέχρι να... Να, τώρα, κουνιέται και η οθόνη, βλέπεις? Η οθόνη. Να, κοίτα. Πάμε. Παίρνα. Το πρόλαβα. Μετά. Μπες. Γρήγορα. Το πρόλαβες. Πάμε. Αυτή τη στιγμή αχώθηκα. Ωραία. Περίμενε. Εδώ. Μπρο, αγχώθηκα, έχω ταχυκαρδία γιατί λέω τώρα θα πεθάνω, πάει το βίντεο. Περίμενε, μην κάνεις κάτι, περίμενε να περάσει αυτό για safe και μετά πάμε εκεί. Μπρο, sorry που να σου το πω, αλλά τώρα πραγματικά μην με κορυδεύεις, τα αλήθεια έχω ταχυκαρδία γιατί λέω εντάξει τώρα πέθανα. Αυτό είδα. Στο chat. Όλοι περισσότεροι το έχουν, οπότε μην ανησυχείς. Περίμενε να... Μέσα. Κάτσε να το δεις. Κάτσε να στο να περάσει το ήχο.
Ωραία. Τώρα. Να το lever, να το. Lever, έλα. Ωραία. Το πάτησα. Εντάξει. Ωραία. Μπρο, για μια στιγμή ήμουνα σε φάση εντάξει χάσαμε, αλλά τελικά ευτυχώς θα θυμόμουν πως παίζει. Πάμε. Να, εντάξει, έτσι κι αλλιώς ξέρεις τι να κάνεις, αφού στο λέει και πάνω. Λοιπόν, εδώ θα έχουμε ένα δύσκολο σημείο. Σε μια φάση θα μας κυνηγάνε κάποια πράγματα σαν ζόμπι και θα Και πρέπει θα να το κρυβόμαστε σκοτώσουμε εδώ με μέσα. όπλα. Δεν θα κρυβόμαστε, θα μας κυνηγάνε και θα πρέπει να το σκοτώνουμε με πιστόλι. Το θέμα Και είναι ότι αυτή δεν η πρέπει κόκκινη να γραμμούλα τι ακουμπήσουμε. είναι? Θα δεις, απλά ακολούθαμε. Το μόνο που δεν πρέπει να σου ακουμπήσουν αυτά τα άτομα που θα σου δείξει τώρα. Ναι, δεν θα έρθουν ακόμα, θα σου πω πότε θα έρθουν. Κοίτα τώρα τι θα γίνει, κοίτα αυτά. Είναι λίγο αστείο σημείο, αλλά είναι λίγο creepy φάση, κοίτα. Εδώ θα βάλω ένα αστείο sound. Οκ, λοιπόν, τώρα μας λέει, ξέρεις τι μας λέει. Ναι. Ωραία. Είναι ωραίο το story, δεν ξέρω. Να, δεν γίνεται κάτι ακόμα, θα σου πω πότε θα γίνει. Απλά ακολούθαμε στα βήματα και αυτά που σου λέει και θα πρέπει να δεις. Τώρα θα πρέπει να ψάξουμε για ένα πιστόλι. Εγώ ξέρω που είναι. Can blazing πάτα. Γιατί είναι πιο εύκολο. Α, λοιπόν, θα σου είσαι επιλογές. Θα ακούς τις επιλογές γιατί ξέρω πως καμιά φορά τελειώνει το game. Δεν το έχω τερματίσει, αλλά θυμάμαι στο τέλος εκεί που πέθανα ήταν με έναν επιστήμονα, πάω τη λάθος επιλογή. Οκ. Λοιπόν, έλα μαζί μου να πάρουμε όπλο. Το πάει έτσι το παιχνίδι, μετά σου δίνει επιλογές και άμα κάνεις χαζομάρα ή πεθαίνεις με τρόπο, ας πούμε, ξέρεις τι έγινε. Τι? Έπρεπε να εμπιστευτώ τον επιστήμονα, ενώ ξέρω ότι ήταν ύποπτος, αλλά έπρεπε να τον εμπιστευτώ για να γίνει κάτι άλλο στο story. Και όταν δεν τον εμπιστεύτηκα μου έβγαλε αυτό το τέρας και με κυνήγαγε. Και κάπου σε μια φάση έμεινα σε τείχο και με σκότωσε. Έτσι πάει το συγκεκριμένο game, αυτό είναι ωραίο. Δεν είναι ότι θα έχει αυτό το ending και θα το δεις από το YouTube, ξέρω εγώ, εύκολα. Έλα μαζί μου, δεν θα γίνει εδώ κάτι, θα σου πω εγώ όταν είναι, να προσέχεις. Λοιπόν, εδώ τώρα θα είναι το όπλο. Θα σου πω τι να πατήσεις πάτα. Weapon box, γιατί το ring bell θα καλέσει λογικά κάτι, κανένα τέρας, δεν το έχω πατήσει γιατί ήξερα τι είναι αυτό. Και τώρα θα έρθουν αυτά τα zombie. Ξέρω εγώ τι είναι αυτά του buttons. Απερίεργα, τα πλάσματα. Λοιπόν, πάρε όπλο και ετοιμάσου. Τώρα θα γίνει χαμός, αλλά μη σ' ακουμπήσουνε τα zombies. Yeah, I know that. I'm very good shooter. Μπρο, απλά όμως μη σ' ακουμπήσουν, απλά βάρα το για να... Να, αυτό. Βλέπεις το χρόνο, μόλις τελειώσει ο χρόνος θα πεθάνουν όλα. Απλά δεν πρέπει να σε ακουμπήσουν ή να σε σκοτώσουν μέχρι αυτό το χρονικό διάστημα. Κλειδώθηκα εδώ μεταξύ. Έλα. Να μεταξύ δεν κάνει και τόσο γρήγορα reloading και... Εντάξει, δεν πεθαίνεις με τη μία, αλλά έχεις ζωή. Πρέπει να ζήσουμε 30 δευτερόλεπτα. Τα κάνω εγώ να ζω που θα πεθάνω. Ο άλλος δεν κάνει τίποτα. Βοηθάμε και εμένα. Μπρο, πήρα κιόλας για να μην σε πετυχαίνουν εύκολα. Απλά εγώ φεύγω μακριά. Ναι, κι εγώ αυτό κάνω για να μην χάνω ζωή. Ενώ πολύ μακριά. Τώρα σε 14 δευτερόλεπτα. Σε 14 δευτερόλεπτα. Μην ανησυχείς. Απλά μην τους αφήσεις αυτό. Γιατί θα χάσουμε τα παγκέ. Όπα, σε βοηθάω κι εγώ. Έλα. Ωραία. Good. Μπρο, να ξέρεις θα πάρουμε και achievements από αυτά. Έχω πάρει ήδη κάποια. Το πήρα το achievement. Εν τω μεταξύ, guys, ξέρετε τα achievements μπορεί εσείς να τα θεωρείτε κάποιοι άχρηστα, αλλά είναι όντως σημαντικά. Δείχνει, ξέρω εγώ, τη δουλειά που κάνεις σε ένα game. Αν το περνάς και αυτά. Οπότε είναι σημαντικό να έχει και το account σαν achievements. Για αν κάποιος έχει τα απορία, μην με κράξετε τώρα γιατί το έπαιζε αυτό και το ξέραμε κι αυτά. Απλά άμα για θέλετε, που μπορεί να μην το πείτε και στα σχόλια να κάνουμε parts από Minecraft videos. No, πάτα εδώ. Δεν θέλουμε να κάνουμε αυτή την επιλογή. Γιατί μπορεί να γίνει κάτι και δεν το ξέρω το συγκεκριμένο σημείο.
Καλά, διάβασες και εσύ και βρες μου και μια επιλογή που πιστεύεις είναι καλύτερη. Τώρα εδώ στον επιστήμονα θα σου δείξω ποια πιστεύω ότι είναι η καλύτερη επιλογή, γιατί στο άλλο μου κυνήγησε το τέρας. Οπότε πιστεύω αυτό θα είναι το καλύτερο, η καλύτερη επιλογή. Να ο επιστήμονας τώρα που σου έλεγα. Μέχρι εδώ το τερμάτισα. Μετά έχει κι άλλο όμως. Πάτε τον εμπιστευτείς, αλλά κανονικά δεν πρέπει. Αυτός ξέρεις θα κάνει. Επειδή το προσπάθησα κι αυτό και το είδα από το YouTube, λέει θα σκοτώσει τον πάντα. Θα του ρίξει πιστολιά. Πάτα, go with you. Μ' ακούς? Ναι. Ωραίος. Κανονικά δεν πρέπει να τον εμπιστευτώ, μα απλά είδα ένα μικρό βίντεο στο YouTube για αυτό το ending και επειδή είχα απορία. Δεν είδα παρακάτω για να το κάνουμε και σε βίντεο. Τώρα να ξέρεις είναι προδότης αυτός, απλά στο λέω για να σας έρθει. Να πω, όμως και αυτοί που κάνουν τα παιχνίδια δεν είναι ξέρω εγώ... πρέπει να τους λέμε και ένα μπράβο για αυτούς που κάνουν τα παιχνίδια γιατί είναι δύσκολο. Τώρα άμα ανοίξω εγώ το Roblox Studio θα μπερδευτώ. Ναι. Κοίτα να δεις. Άμα κάτσεις να ασχοληθείς με αυτό το πράγμα είναι εύκολο. Αλλά όσοι δεν ασχολούνται είναι δύσκολο. Μας κλείδωσε μέσα. Δεν ξέρεις θα γίνει τώρα εδώ. Τι? Ναι, το ξέρω. Τώρα θα μας κλειδώσει εδώ μέσα, αυτό εδώ πέρα το πράγμα θα μας κάνει επιστημονικό πράγμα με το ζόρι και να σκοτώσουν και το πάντα. Το είδα στο YouTube, δεν είδα παρακάτω για να μην κάνω spoil τώρα, δεν είδα παρακάτω. Μόνο μέχρι σε αυτό το σημείο είδα, επειδή είχα απορία, επειδή μετά με κυνήγησε το τέρας. Να, αυτό που σου έλεγα, κοίτα. Προδότης. Κανονικά δεν έπρεπε να τον εμπιστευτώ, μάλλον θα πεθάναμε από το τέρας, γι' αυτό το είπα. Ο πάντα ο καημένος. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, αν είστε μέχρι αυτό το σημείο, παιδιά, γράψτε RIP πάντα. Ακόμα. Ισχύει, ναι. Κανονικά δεν έπρεπε να τον εμπιστευτούμε, αλλά θα πεθαίναμε εμείς από το τέρας και έτσι πάει το βίντεο. Είστε να κάνουμε μέχρι κάποιο σημείο. Έχουμε κάνει πολύ ώρα προδότες! Έχουμε κάνει ήδη πολύ ώρα βίντεο, οπότε πιστεύω να κάνουμε άρα 4 λεπτάκια και θα το κλείσουμε. Ναι, άλλο λίγο, ναι. Ρε, οι προδότες εδώ πέρα ποτέ μην εμπιστεύεσαι άτομα στο backrooms, θα σου πω, ποτέ. Επειδή είναι backrooms, αυτό να ξέρετε. Μόνο αν είσαι με κάποιο φίλο σου και θες να κάνεις κάποιο ending να τους εμπιστεύσεις. Και να πει τώρα χάσαμε. Δεν χάσαμε, αφού δεν γίνεται. Άμα μας κυνήγαγε το τέρας θα Τι. Το περάσαμε. Τι είναι αυτό. Μπρο, τι λάγκαρε. Η backrooms παίζει να είναι κι αυτό. Μάλλον παίζει να μην το έχει φτιάξει το υπόλοιπο, ξέρω εγώ. Ναι, μάλλον δεν το έχει φτιάξει. Όχι, περίμενε. Κάτι λέμε, περίμενε. Κάτι έχει φτιάξει, απλά είναι... μας έκανε teleport σε ένα σημείο του backrooms. Backrooms είναι αυτά. Τα πάντα μπορεί να έχει μέσα, μην πιστεύεις και εσύ πολύ. Δες και εσύ τι γράφει πάνω, προπάμου, για να καταλάβουμε και εδώ τι να κάνουμε. Τι είναι αυτό. Και να μας πεταχτεί τέρας τώρα, εντάξει, καλά. Αν μας πεταχτεί τέρας τώρα και μας κυνηγάει Shark. Τι λέει ρε. Καλά, εντάξει. Έρχεται. Κάνε. Εντάξει. Είχαμε. Λοιπόν, άλλα οι μάγκες. Καρχαρίας είναι αυτό. Τι. Bad ending. Χάσαμε. Ένα θα σου πω, μπορεί να ήταν και αυτό το story, αλλά θες να σου πω κάτι. Μ' ακούς, προπάμου. Ναι. Άμα δεν τον είχαμε εμπιστευτεί θα μας είχε βάλει το τέρας όμως. Τέλος πάντων, παιδιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Περίμενε να πάω. Άμα σας άρεσε κάντε μία εγγραφή
Ένα like και φυσικά πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε καινούργιο μας βίντεο που ανεβάζουμε και να ξέρετε κάντε και comment για να ξέρουμε αν σας αρέσουν τα βίντεο. Και αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Bye Γεια bye. σας.